Λυπάμαι, κύριε Καράλη. Η τράπεζα έχει επιβάλει αναγκαστική κατάσχεση επί της ιδιοκτησίας σας. Μην τα αφήνεις στο μαγαζί μόνο του, φύγε. Όλα θα πάνε καλά, μην ανησυχείς. Τι μαραθέτη είναι αυτό που έφτιαξες? Κινέζικα είναι. Αν έχετε την καλοσύνη σας, παρακαλώ, μην αγγίζετε λίγο. Μόνο αντρικά, γυναικεία δεν έχετε τίποτα. Ένα καινούργιο πόσο κοστίζει? Το φθηνότερο ύφασμα που έχω, κύριε, κοστίζει 110 ευρώ το μέτρο. Τι κάνεις εδώ? Τι ριζιλίκια είναι αυτά? Άντε φύγε από εδώ. Ράβεις νηφικά! Εκεί. Όχι, όχι, δεν ράβω νηφικά. Ναι, ναι, ράβω. Μπορώ να ράψω νηφικό. Θέλω να μάθω να ράβω καλά. Να μάθω τα γυναικεία γούστα. Με έχεις κάνει ρεντίκολο. Φυκάνει για τις μοδίστρες. Εμείς είμαστε ράφτες. Τέλειο. Μπορώ να σας κάνω ό,τι θέλετε. Πλούσια μπορείς να με κάνεις? Μπορώ να σας ράψω ένα φόρεμα με μεγάλες τσέπες.